Α, θα πέσει, ναι, θα γίνεις από εκεί. Κάνα 4-10 εκεί τώρα. Ένα σεράκι έχουμε και... Έχει το και το σειράκι. Έλα! Αλλά... Έχει ένα περιθώριο που πρέπει να τρίβει. Δεν μπορεί. Βάζεις στο δορυφόρο, κολλάς μια τέτοια, μια καρπίδα. Όχι, γεμίζεις ένα... Το γεμίζεις και βάζεις μια τέτοια. Εγώ γέμισα δύο, φαίνεται. Για να είναι πιο καιρό. Γιατί βέβαια αυτό είναι συναντή, αλλά έχει ανακάτε κατέκα συναντή. Ναι, όταν κομπλάνεις να πάνε. Αυτό πιο πολύ ελαστικό έχει το κάθισμα παρά στο ρόλο. Όλο αυτό! Σιγά σιγά! Το κινητό χτυπάει, ας με περιμένει. Παιδιά μακριά, μακριά. Δώσε ρε Γιώργο. Έτσι μπράβο. Όλοι πίσω παιδιά. Όλοι πίσω, δεν έχει το αμάξιλο. Πίσω, πίσω, πίσω όλοι. Εδώ δεν θα μην άνθρωπος αυτό. Το πλάι. Έλα, πάμε. Πάμε, πάμε, ναι. Πάμε. Έλα, έλα. Έλα Γιώργο, έλα. Έλα, έφυγα εσύ, έλα. Να σε μέσα. Όπα. Κάνε μία. Καλή. Κόψτε όλο. Πίσω, πίσω. Αλλιώς. Καλή κάτι. Θα πέσει από πίσω τα πουλ. Για δεν το πήρε τον Γιώργο να πήγες μπροστά. Ψηλώνει κύριε Γιώργο. Μπροστά ψηλώνει. Εκεί. Όπα. Όλο πάρτο. Όλο πάρτο. Όλο. Τρίβε. Τρίβε όλο. Όλο πάρτο. Όλο. Σιγά σιγά. Με τη μία δεν έχεις όπισθεν. Δεν έχεις όπισθεν άλλη. Όχι, έχω μία. Έκανες δύο κάτω, μία στα ανηφόρα και μία εδώ. Τώρα δεν έκανα όπισθεν. Αφού και σε λέω το πίσω. Σε πήρε πίσω. Σε πήρε, δεν τα φτάνω όμως. Πάμε, πέρασε το με τη μία. Ίσχοσε μόνοι. Είσαι σε Γιώργο. Ίσχοσε μόνοι. Πάρε αριστερά, έλα. Εκεί, έλα. Σιγά σιγά. Σιγά κατέβει. Και μετά το πάρεις. Ό,τι θέλεις κάνει τώρα. Φύγε! Μπράβο Γιώργο, μπράβο! Φύγε τώρα. Έλα, φύγε. Γιώργο, μπροστά είσαι σαν τιμώσει. Δεξιά, έλα. Έλα, προχώρα. Έλα, σιγά, έλα. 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 Έλα.